Γεια σας παιδιά, ακούγομαι. Γεια σας παιδιά, είστε στο κανάλι Χρυσοβαλάτη Gamer και μπισκοτάκι Rebix. Σε αυτό το κανάλι θα κάνουμε βίντεο, πολύ ωραία βίντεο. Σίγουρα ωραία βίντεο, ναι, θα κάνουμε πολύ ωραία βίντεο. Εγώ, αυτή που μιλάει είμαι εγώ, η κολλητή της Χρυσοβαλάντου. Ναι. Χρυσοβαλάντου, βρήκα καλό σάκο. Πού το βρήκε? Έλα στην Τούρκη, το ξέρω. Έχω πάρει μια φορά, είχα πάει. Το έχω βρει. Βρήκα εγώ φακό. Και το λάθη καλό δεν δίνει το φακό. Τι? Χρυσοβαλάντου, έχω καλό σάκο. Χρυσοβαλάντου βγάζει live τώρα. Να σας ακούω. Α, νόμιζα live! Μπερδεύτηκα με το live και τα βίντεο. Μπερδεύτηκα, έχω μπερδευτεί. Έλα, κουνέλι. Έλα. Βρήκα τέτοια. Bunny food. Ναι. Πώς Σε βρώνει. Πώς πολύ bunny food. Θα σε βρώνει. Εκτός τώρα. Μπορείς να μου το δώσεις. Κι εγώ. Θα σε βρώνει. Κασίσαν. Φύγε. Παλιό λάμπη. Έλα. Και μην ξανάρθει. Φύγε. Χρυσοβαλάντου. Να τη βοηθήσουμε με το ξύλο αυτό ή όχι. Ναι, πάρε. Ναι, πάρε. Μια φορά. Εντάξει, μην ζέψω. Ναι, Γεωργία θα μαζέψει και ξύλο, οκ. Γιατί? Μάζεψε και ξύλο. Παιδιά, εγώ πήρα 3 ξύλα για να τα βάλω στο γράφη και να χτίσω χάρτη. Χρυσοβαλάντου, μπορείς να βάλεις κάπου το χάρτη. Να, θέλω το πάνε. Δεν βλέπω το κέντρο. Βρήκα. Πάντο. Πού είναι? Βρήκα και για σένα. Εκεί, πού είναι το πάνε αυτό? Έλα. Σου βρήκα μπάνι που του Χρυσοβαλάντου θέλεις. Εγώ πάω. Εδώ πέρα κάτω είναι, πάρ' το. Δεν πάρω. Καλό σάκο. Εγώ έχω καλό σάκο. Εδώ πέρα. Όλοι παιδί δεν Πήρε και εγώ καλό σάκο. δεν πειράζει, φίλε. Δεν χρειάζεται να σκοτώσουμε λίγο. Πάω. Εγώ έχω καλό τσεκούρι, πήρε γιατί η καλό σάκο βρήκα κάπου. Και τώρα χρειάζομαι γούσπετ. Γι' αυτό υπάρχει ένας λύκος πάνω να τον σκοτώσουμε το. Εγώ βρήκα έναν λύκο. Πάω και σκοτώσω. Κι εγώ. Όχι, αυτός ο λύκος δεν έχει τέτοιο. Εγώ έχω βρει έναν λύκο, αλλά δεν στο λέω. Έχω γούσπετ, παιδιά, βρήκα γούσπετ. Παιδιά, θα πεθάνω από το λύκο και πόσο ζωή έχω. Γεωργία, τρέξτε.
Γεωργία, τρέξε! Τρέξε, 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 τρέξε. Τρέξε. Δεν έχει. Παιδιά, τι να πάρω. Α, θα πάρω αυτό εδώ πέρα. Όπλο πάρε, όπλο. Πήρα αυτό εδώ πέρα γιατί έρθουν αυτή τη... Α, ναι. Χρυσοβάλα του, δες τι πήρα! Πώς θα σου βρεις εμένα να λίγο. Ωραία, τέλει. Γεωργέτα. Όμως. Εγώ βρήκα και δεν έδωσα. Έχει ένα λάχι σαντούκι. Θέλω το σαντούκι λίγο, αν έχει κάτι... Περίμενε, Γεωργέτα και για σένα πετάγε. Εγώ πήρα καλό τσεκού. Καλό τσικούρ, εγώ έχω εκεί, δεν με νοιάζει. Α, έχει ένα φακό. Α, σε πετάει από το λύκο. Και από φαγητό. Αυτό είναι το. Χρυσοβάλα του βόηθα. Α, το σκότωσα. Η Γεωργία θα πέθανε από το λύκο, αλλά τη βοήθησα. Εγώ τώρα. Χρυσοβάλα του, δες τι έχω, πού είσαι Μαριέλα. Μαρή. Αχάι. Όταν έρθουν αυτοί οι τυπάδες, θα τους σκοτώσουμε αυτό. Θα τους εξεντώσω. Κορίτσι, έλατε γρήγορα, θα ανοιχτώσει. Α. Κοιτάξτε τι φαγητό έφερα. Έλα, σε τόσο. Κοίταξε τι φαγητό μάζεψε. Άλλη φορά να φέρουμε. Εγώ πάω να φέρω τώρα. Πάω να φέρω ξύλα. Έφερε πολύ φαγητό. Παιδιά, να μαζέψουμε ξύλα. Λίγο... Θα έρθει αυτό το ελάφι μετά να σβήσει φωτιά. Παιδιά, μαζέψα γρήγορα ξύλα. Θα μαζέψω. Αν είχαμε φωτιά, δεν θα έρχονταν με τα κόκκινα μάτια. Κρίν. Ναι, γεμίσει το παιδί. Εγώ μαζεύω πάρα πολλά, επειδή έχω σακό 15. Μπορώ να μαζεύω πολλά. Χρυσοβάλα του να βάλουμε τα ξύλα στη φωτιά. Ναι, να βάλουμε όλη ξύλα. Πάω να μαζέψω κι άλλα. Και όπως έχω μαζέψει, Μαρκέτα, έχω μαζέψει 6. Θα μαζέψω κι άλλα τώρα. Επειδή αν έχει το ελάφι με τα κούγια μάτια δεν είναι λίγο cringe. Ναι. Το κανονικό δεν είναι. Μια χαρά δεν είναι το κανονικό, δεν είναι πολύ cringe. Θα μαζέψω άλλο ένα τέτοιο. Χρυσοβάλα του και η Γεωργία μαζέψε ξύλα, οκ. Έχω μαζέψει 12. Γεωργία, βάλ' τα γρήγορα στη φωτιά, βάλ' τα. Είναι 49 η φωτιά, βάλ' τα γρήγορα, βάλ' τα. 71 την έκανα. Οκ, μάζεψε και άλλα ξύλα όμως, οκ. Πάω. Τώρα είναι πρωί, ώρα κάνω κάτι άλλο. Χρυσοβάλα του, είμαστε φίλες για πάντα, αγκαλίτσα. Αγκαλίτσα. Όχι, Χρυσοβάλα του, δες τι βρήκα, ο κάδος στο ποστόλι. Ω, βρωμάει ο ποστόλης. Εγώ έχω να φάω. Φάει, έχουμε πολύ φαγητό, μετά θα πεθάνει. Πρέπει να είναι γρήγορα στη φωτιά. Α, ηγέταρο. Χρυσοβάλα του, να πάμε να σώσουμε το παιδί. Περιμένετε και εμένα. Μπου. Cringe. Υπάρχει ένας λύκος. Παιδιά, πάμε να σώσουμε το παιδί. Α, ναι. Αύριο όμως θα έρθουν αυτοί. Οι τυπάδες. Ναι, θα έρθουν την άλλη μέρα. Παιδιά, εγώ με αυτό θα τους σκοτώσω, με αυτό θα παίρνω το πράγμα. Ναι, απλά πρέπει πάω να φέρω εγώ και άλλα ξύλα. Με αυτό θα πεθάνω σίγουρα. Θα είναι knockout. Είμαι τυχερή που το πήρα. Μαριέτα, ο Χάρπος πώς έφτασε με το στο selfie του 29 μέρες. Και εγώ έχω φτάσει 29, σιγά. Εγώ 28. Ναι, και σιγά το πράγμα.
Θα φτάσει πιο πολλές όμως. Ναι, και εμείς θα φτάσουμε 1000. Με τον Σάββα θα φτάσουμε πολλές μέρες. Όχι, μην δουλεύω ξύλο. Πόσο είναι η φωτιά μας? Παιδιά, εγώ μαζεύω ξύλα, Εγώ τώρα διότι... είναι 87 η φωτιά μας. Μαζέψτε περισσότερα. Παιδιά, η φωτιά μας είναι 97. Πολύ είναι η φωτιά. Εγώ τι να κάνω πέτω. Και εγώ έχω άλλα 11 ξύλα. Βάλτα. Τώρα είναι 96. Τι πήγαμε 100 μαζί. Έχω και άλλα ξύλα. Σαν δικτό και γρήγορα του. Φακό. Μαϊκολιτούλας! Μπρο, φέρτε φακά! Α, έχουμε φακό. Έχω και εγώ φακό και Γεωργιά. Παιδιά, πότε πήγε 35 φωτιά, πήγε 35 φωτιά. Θα μαζεύουμε τώρα κι άλλα ριό. Χρυσοβαλάτου, μπορείς να μαζέψεις ξύλα, γιατί θέλω τόσο λίγο θα έρθουν, τόσο λίγο μπορεί να έρθει το ελάφι με τα κόκκινα μάτια και για να μας φάει. Φέρε ξύλα αν μπορείς. Εγώ έχω 15 σάκο, μπορώ. Εμείς θα σου φωτίζουμε το δρόμο, να ξέρεις. Ναι, αλλά δεν βλέπω, Μαριέτα. Φώτισε με. Σας φωτίζω. Παιδιά, έχει πάει 36. Δεν ξέρω πώς πήγε τέτοιο, αλλά ναι. Εγώ βρήκα να λέω. Ναι, κόβαστε το και παίρνετε το ξύλο σου φωτίζει στο δρόμο και έχει και χάρτες κι αλλιώς. Εντάξει, πάτα. Βρήκα κι άλλο βέβαια. Ξύλο. Δεν μπορώ, συγγνώμη. Θα πέσα από φαγητό. Πάω να φάγω τώρα. Κορεφίλα. Άμα δεν φύγω στο βαλάλι. Φαγητό έχουμε. Έχουμε. Ωραία. Η φωτιά μας είναι 46 ακόμα. Καλά, αλλά και πάμε 35. Χρυσοβαλάτι. Να τη φωτίσω λίγο. Παιδιά, παιδιά, γρήγορα ξύλα, ξημέρωσα, γρήγορα ξύλα. Το βράδυ θα έρθουν αυτοί εκεί πέρα. Όλοι ότι δεν θα πεθάνω, φέρτε κόλλησα ξύλα τώρα που ξημέρωσε, ξύλα. Θα πεθάνω αλλά δεν φάω. Πρέπει να φάω τα πάντα. Όχι όλα. Τα φάγα όλα, δεν μπορούσα, θα πέθανα αλλιώς. Okay. Τώρα χρειάζομαι όμως ξύλα για να τα βάλουμε στη Όλα φωτιά. μα όλα. Ναι. Εγώ δεν τα τρώω όλα. Τώρα δεν περάσω. Παιδιά, μετά θα έρθουν αυτοί οι τύποι. Τώρα, εγώ και πόσο τρώω. Για τώρα εγώ ψάχνω μετά να φάω. Πάμε να μαντέψουμε. Για να σκοτώσουμε το κονέλι λίγο. Μη πήγαινε, επειδή μετά θα έρθουν αυτοί και δεν μπορώ να το σκοτώνω. Οκ. Χρυσοβαλάντο, είσαι πολύ καλή στο 99 νύχτες, μπράβο. Το ξέρω και ο Σάββας. Παρακαλώ. Παιδιά, φοβάμαι. Και εγώ φοβάμαι το βράδυ μην έρθει το τέρας. Ναι, γι' αυτό πρέπει να έχουμε φωτιά. Και παιδιά μην είμαστε πολύ μακριά γιατί μπορεί να έρθει το τέρας. Ναι, γι' αυτό. Μια φορά που ξέρει που έπαιζε με τη Βαγγέλια και την Ευαγγελία, εκεί που έχουμε χώρο, μπήκε στη σπηλιά και μετά πέσαμε. Κατάλαβες? Επειδή ήταν αυτή εκεί πέρα. Το που πέρα να σκοτώνει και δεν μπορούσε μόνη. Χρυσοβαλάντο, βρήκα στη σπηλιά που είναι αυτή η τύπη. Όχι, μην πας. Δεν πάω, ρε. Οκ. Επειδή αν μετά θα πεθάνει, που ξέρει, δεν μπορούσε να τους σκοτώσει μόλις και πέσανε έτσι. Παιδιά, φοβάμαι.
Τι φοβάσαι? Μην χέσω. Όχι, πλάκα κάνω. Εγώ τώρα μαζεύω κουντέλια του. Παιδιά, έχω 12 ξύλα. Αλλά μην τα φας όλα την άλλη φορά, μπάλιψα φαγητά λίγο. Θα μαζέψω κι άλλο. Να πάω το παιδί να φέρω. Ή άστο. Αύριο, γιατί μετά την και δεν θα φανεί τύπη. Χρυσοβαλάντο, αύριο μετά θα φέρουμε το παιδί, οκ. Εγώ πρέπει να φάω τώρα. Πάω να βάλω και το τελευταίο τέτοιο. Μην τα φας όμως όλα. Πήρα φαγητά, τόσα. Παιδιά, βάλτε λίγο κι άλλα ξύλα όμως. Παιδιά, έρχονται τώρα, όχι έρχονται. Ξεβαλάντου! Έρχονται! Μαρή, θα τους σκοτώσω αυτό εδώ πέρα. Ετοιμάστε και εσείς τα τσεκούρια σας. Εγώ δεν το έχω έτοιμο. Έχω εγώ καλό. Ετοιμαστείτε τα τσεκούρια σας. Πού είσαι! Δεν μπορούμε μόνοι μας. Έρχονται. Ο παπάδι, το πήγε θέλω. Θα τους σκοτώσουμε. Μην βγεις, ρε. Θα τους σκοτώσουμε, δες τι έχω. Παιδιά, το άφησα, κατά λάθος. Πάσω γρήγορα. Και το βαλάτο έχει. Το λάθο. Παιδιά, τον σκότωσα τον έναν. Θα πεθάνω εγώ, παιδιά, μπρο. Θα πεθάνω, πέθανα. Θα σου... Το έκανα φακό τώρα. Δεν πήγε τώρα. Μπράβο! Τους σκοτώσουμε, θα τους βάλω στη φωτιά. Όχι, εγώ θα τους βάλω. Έλα, όχι μόνο εσύ. Κόλλησε, μπράβο! Ναι. Ωραία. Πρέπει να έχουμε όλη φωτιά. Έχουμε... Όχι, 50 αυτό είναι χρόνο. Χρυσοβαλάντου, μπράβο! Αγκαλίτσα, αγκαλίτσα. Έλα. Τώρα μετά το πρωί να σώσουμε το παιδί. Παιδιά, το πρωί να σώσουμε το παιδί, οκ. Επειδή έχει τέτοιο και η Χρυσοβάλαντο έχει τόσο πρόβλημα. Παιδιά, Παιδιά, πάμε να σώσουμε το παιδί, ελάτε. Όχι, δεν μπορούμε. Δεν θα πάμε τη φωτιά. Αλλιώς σάσει το ελάφρυνο με κόκκινο και το βράζει αν έχουμε φωτιά. Τώρα θα βγει πιο εύκολα η φωτιά. Κορίτσια, γρήγορα ξύλα, γρήγορα Εδώ πέρα έχει πολλά δέντρα, Μαριέτα, έλα. Θα πεθάνω εγώ από φαγητό, μαζέψτε λίγο εσείς. Εμείς θα μαζέψουμε και έλα. Χρυσοβαλάντο, ό,τι ξύλα παίρνεις, βάλτε γρήγορα στη φωτιά. Γιατί μετά είστε το ελάφι με τα κόκκινα μάτια. Και είναι λίγο creepy και φοβάμαι. Κι εγώ. Θα μαζέψετε τα ξύλα γρήγορα. Όμως θέλω να μαζέψουμε και φαγητά. Δεν θα έχουμε. Οκ, τώρα μας μοιάζει λίγο τα ξύλα. Θα γίνει μπορούμε να βρούμε και στον δρόμο, τώρα μας μοιάζει τα ξύλα. Χρυσοβαλάντο, ό,τι ξύλο έχει, ό,τι ξύλο βρεις, μάζεψε το γιατί. Εγώ μια φορά είχα ένα τεράστιο πύργο ξύλα. Πολύ ωραία. Μπράβο. Μπράβο, τα χρειαζόμαστε. Οκ. Αν πεθάνει κάποιος, μπορεί να του δώσει. Σταμάτησε. Παιδιά, βάζω λίγο τα ξύλα. Επειδή όταν βρέσει γίνεται μπλε. Α, ναι. Και αυτό. Έχω μπλε ξύλο. Εγώ μάζεψα και πολύ φαγητό. Χρυσοβαλάντου, μάζεψε γρήγορα ξύλα γιατί θα θέλω αυτή η τύπη αν δεν έχουμε φωτιά. Όχι η τύπη, το ελάφι με το κόκκινο μάχη και δεν θέλω. Φοβάμαι πολύ. Και από σου μάζεψα. Παιδιά, μάζεψε όμως ξύλα. Εγώ θα βγω τώρα γιατί δεν θέλω, φοβάμαι. Να, τι με θέλεις κι εσύ.
φοβάσαι. Το ελάφι. Μην φοβάσαι εσύ. Τι είσαι. Μαζεύω, δεν το βλέπεις. Δεν γκρινιάζει. Ενώ όποιοι φοβάται, όποιοι φοβούνται. Παιδιά, νυχτώνει. Το ξέρω. Γι' Πάλι αυτό ξύλο. θα μαζεύουμε φωτιά. Έχουμε το φαγό, ξέρεις. Δεν μπορώ να Χρυσοβαλάτου, έλα. Αλλά φωνητικό μπορεί να τελειώσει από μπαταρία, γι' αυτό λίγο σβήστο. Δεν ξέρεις που... Χρυσοβαλάτου, βάλε γρήγορα ξύλα. Γρήγορα. Δεν μπορούμε. Μπράβο. Δεν είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι πιο creepy, δεν είναι. Τα χέρια. Χρυσοβαλάτου, φοβούμαι. Πάμε να τουλάχιστον φτάσουμε να ξεφύγουμε όπως έχουμε φτάσει πριν. Άλλη φορά. Τουλάχιστον έλα. Θα δουλεύουμε τα κουκιά μάγια. Συνήθως είπα τι μέρα έρχεται. Έρχεται 13, 14 ή 15 μέρα, κάπου εκεί. Οκ, βράδυ όμως. Γι' αυτό μην αγχώνεσαι. Εγώ τώρα θα πάω πίσω πεσάνω. Μην πεθάνεις. Μην τολμήσεις να... Παιδιά, κάτι μου λέει ότι θα έρθει κάποιος. Φοβάμαι. Κολλήσατε γρήγορα. Είμαι creepy. Χρυσοβαλάτου, βοήθεια, φοβάμαι. Πρόσεχε. Είναι επικίνδυνα. Σου φωτίζω το δρόμο από εδώ, περίμενε. Τώρα δεν φωτίζει όλη την ώρα. Τελικά θέλω όλη η μπαταρία του. Κοίτα. Επιτέλους. Πού θα φύγουμε το παιδί τώρα. Κόσα, πάμε να σώσουμε το παιδί. Αλλά πού να δούμε. Γρήγορα. Χρυσοβαλάτου. Γρήγορα. Γιατί δεν πρέπει να σώσουμε το παιδί. Δεν έχουμε σώσει το παιδί. Πάμε, παιδιά. Άσουμε το παιδί, είμαστε πολύ καλές. Από εκεί είναι. Είναι κοντά. Εκεί είναι. Κόσα, περιμένετε με, πού είστε. Εκεί πέρα, πάμε να σώσουμε το παιδί. Έλα. Δεν σας βλέπω. Εδώ. Ελάτε, περιμένετε με, πού είστε. Εδώ είμαστε. Με βλέπετε. Έχει φακό η Χρυσοβαλάτου. Ενώ Χρυσοβαλάτου, περιμένετε με, σας παρακαλώ, ρε. Α, καλά. Κορίτσια. Έλα, είναι κοντά στο μπάσκετ. Είναι κοντά στη φωτιά. Α, οκ, Κόσα, περιμένετε με, μη σκοτώσετε κανένα παιδί. Κορίτσια, μη σκοτώσετε κανένα παιδί. Δεν σκοτώνω παιδί. Μη σκοτώσετε παιδί, please. Σας βρήκα, μη σκοτώσετε παιδί, οκ, έρχομαι. Κι εγώ θέλω. Αλλά τώρα πάμε. Όχι, τι να πάτε, ρε, περιμένετε με. Ω, παιδί. Ήρθα. Χρυσοβαλάτου, πάμε. Εγώ λέγω φοβάμαι. Μπράβο, κορίτσια! Εγώ θέλω το κλειδί. Α, Εγώ παντεύω λίγο και... παιδιά, να πάρω εγώ το κλειδί. Πήρα το κλειδί. Πάρε εγώ τη φωτιά να κάνω κάτω, ξέρεις. Ω, σεντούκι. Αλλά δεν έχει κάτι καλό. Να ξέρεις. Χρυσοβαλάτου, θα πάρω το παιδί, θα πάρω το παιδί, οκ. Α, το πήρες. Κόλλησα. Χρυσοβαλάτου, περίμενα να δω λίγο το έχει εκεί πέρα στο τέτοιο.
Μου θέλει πάρα πολύ τώρα φαγητό. Καλά, πάμε τώρα όμως. Μπορεί και από το φαγητό έχουμε. Κοίτα. Ακούς. Κοίτα λίγο. Κοίτα λίγο. Οκ, τα ξύλα μας νοιάζουν, δεν πούμε τα ξύλα. Πού είστε όμως εσύ. Θα δεικτώσω τώρα. Εγώ λίγο τρώω να ξέρετε. Εγώ θέλω να χέσω. Πλάκα κάνω. Αλλά μαζέψε ξύλα, σας είπα να μαζέψε ξύλα και τώρα Γιώργη μάζεψε και εσύ ξύλα. Όχι. Στο ρόλο του φοβάμαι. Χρησιμοποιώ να λέω γρήγορα. Γιατί το σώσατε. Χρησιμοποιώ να το πούσει. Το σώσατε. Ναι. Πού είναι το. Να. Να παιδί. Χρειάζεται το δεύτερο. Το δεύτερο πού είναι όμως. Μάτι αφήσα. Είναι το δεύτερο παιδί. Το δεύτερο παιδί είναι ο Κράκερ. Είναι ο Κράκερ King. Είναι ο Κράκερ. Γιατί λέγεται Κράκερ. Μπλούρο όνομα Κράκερ. Χρησιμοποιώ να το φοβάμαι. Μην είναι ψηλό. Έχω πάκο νεροκέτα. Αλλά έχω καλό τσακί. Παιδιά, βρίζω ξημερός να πάρουμε φαγητό με... Λοιπόν, Χρυσοβαλάντου, εσύ θα παίρνεις φαγητό. Χρυσοβαλάντου, εσύ θα παίρνεις φαγητό. Η Γεωργία θα μαζεύει χρήσιμα πράγματα και εγώ θα μαζεύω ξύλα, οκ. Οκ. Έχω καλό σάκο, μπορώ. Ναι. Εντάξει, εσύ που έχεις και καλό σάκο, μάζεψε πολλά φαγητά και εσύ που έχεις και Χρυσοβαλάντου, τώρα μάζεψε φαγητά, η Γεωργία θα μαζεύει χρήσιμα πράγματα και εγώ ξύλα. Εγώ θα πάω λίγο εκεί που είναι το παιδί για να βρω το σεντούκι. Οκ, παιδιά. Ποιο σεντούκι? Εκεί που έχει. Αδερφό, θα πεθάνω, παιδιά. Γρήγορα. Δεν μπορώ να μαζέψω ξύλα. Μπορείς να μου το δώσεις? Άρα και τι πήρα. Μπάσκετ, μπάλα. Yes. Γιατί η Γεωργία παίρνει ό,τι να είναι, καλά. Δεν τη χρειαζόμαστε την μπάσκετ μπάλα. Χρειαζόμαστε ξύλα. Φέρε ξύλα κι εσύ όμως λίγο. Ναι, αλλά αυτό είναι άχρηστο. Φέρε κι εσύ όμως ξύλα. Τώρα πρέπει να φάω από φαγητό. Χρυσοβάλα, δεν μπορεί να φέρει ξύλα, γιατί η Γεωργία δεν φέρει τίποτα καλό. Θα πεθάνω τώρα, δεν φάω. Αλλά μην το φας. Έφαγες. Παιδιά, κουράστηκα. Θέλω να κάνω βίντεο στο... Ένα μόνο. Μυριαζάκι πέσανε. Παιδιά, πέθανα από την δεν έτρωγα. Όχι. Το γεμάτο έχει πέσει, θα σου σώσει. Ευχαριστώ, Χρυσοβαλάντου. Απλώς πέθανα επειδή δεν έτρωγα. Χρυσοβαλάντου, τα μπάντα, βγάλε τα όλα εδώ πέρα. Γιατί αν πεθάνεις κι εσύ, πρέπει να σε σώσουμε. Βάλτε τα εδώ πέρα.
Εδώ. Κάτω βάλτα. Οκ, δεν θα τα πειράξουμε. Παιδιά, μην πειράζετε τα μπάντα. Εκτός από τη Χρυσοβάλλοντα και τη δικά της. Γιατί αν πεθάνει η Χρυσοβάλλοντα, μετά πρέπει να της έχουμε τα μπάντα. Ναι, καλά. Μα αν πεθάνει αυτή. Παιδιά, όταν βρίσκετε μπάντες, αφήστε τα εδώ πέρα και να γιατί αν πεθάνει κάποιος να το σώσει. Οκ, πού τα βρήκε τα τραμπάτσα από τα σαντούκια. Όχι, παιδιά, ρίξτε το. Όχι, παιδιά, αλλά έχουμε φάκο. Πότε φτάσαμε στις 8. Ελπίζω να φτάσουμε 25 και παραπάνω από 25. Και 50 και παραπάνω από 50, 60 και εκατομμύρια. Ωραία. Θα το σκοτώσω, Χρυσοβάλλοντα για σένα. Ω, μπάλιφουντ, αλλά δεν το χρειαζόμαστε. Αλλά έχει... Μα εγώ γιατί έχω. Μαριέτα, όταν είσαι αυτός έχω τέτοιο. Τι έχει. Για το λύκο. Το είχα πάρει όταν είχαμε σκοτώσει τους λύκους. Και βρήκα τέτοιο. Μότα, αν έχουμε τέτοιο, σε μπορεί αν πεθάνει κάποιος ή από το λάδι μπορεί να το σκοτώσει, να το σώσει. Παιδιά, έχουμε πολύ φαγητό. Όλοι subscribe. Όχι, εγώ πάω φάω, δεν θα πεθάνω. Μην τα φας όμως όλα. Έχουμε μπροστά. Η μπροστά. Μάρι, πού είσαι? Α. Μπάντζαντς. Χρυσοβάλλοντα, πού είσαι? Τι έγινε? Βρέχει, παιδιά. Αχ, Χρυσοβάλλοντα. Τι να πάρω. Τι, Τι να πάρω ακόμη. Θα πάρω αυτό. πάρε το ψάρι, γιατί εγώ έχω τέτοιο. Πάρε αυτό για να ψαρεύουμε. Χρυσοβάλλοντα, Γεωργία, έχει τέτοιο που ψαρεύουμε. Δώσε Χρυσοβάλλοντα για να ψαρεύει ψάρια. Παιδιά, να βγούμε, κουράστηκα, βαρέθηκα. Όχι, κατηγίλα. Μα δεν θέλεις ξύλο όμως. Παιδιά, εγώ βγαίνω, bye. Ρε, Μαριάννα. Βγάλε το ραβί του, κουράστηκα. Όχι, μην το πέσουμε. Κουράστηκα, παιδιά. Θέλω να δω τι... Ναι, εγώ βγήκα πάντως. Τι ξέρω να του βγήκε. Χρυσοβάλλοντα, πάλι καλά ήρθε μέρα, γιατί θα σου έτρωγε το ελάφι. Είμαι σε μονιζία. Πιστεύω ότι είμαστε... Και βάλω ξύλα! Γρήγορα! Το βάλω ότι έχω μεγάλο πρόβλημα. Θέλω να μαζεύουμε ξύλα. Μα δεν το ξύλα απλώς. Τι είσαι. Γιατί δεν κουνιέται όλα. Χρυσοβαλλάντου. Αυτό και αυτό. Α, να μαζεύουμε ξύλα, η φωτιά μας θα σβήσει. Ακούς Χρυσοβαλλάντου.